Όταν επεξεργαζόμαστε τις φωτογραφίες μας ή άλλα γραφικά στοιχεία, πολλές φορές ερχόμαστε σε ένα σημείο που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τη γόμα για να διαγράψουμε κάτι. Αλλά υπάρχουν μερικές φορές όταν διαγράφουμε κάτι, κλείνουμε το αρχείο και μετά το ανοίγουμε ξανά που διαπιστώνουμε ότι χρειαζόμαστε το αντικείμενο που έχουμε ήδη διαγράψει. Με το Layer Mask μπορούμε να κρύψουμε το μέρος ενός layer που δεν θέλουμε να φαίνεται αντί να το διαγράφουμε μόνιμα. Οπτικά το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο, αλλά θα μπορείτε πάντα να αναιρέσετε την προσωρινή διαγραφή. Για να προσθέσετε ένα Layer Mask, πρέπει πρώτα να επιλέξετε το layer στο οποίο θέλετε να το εφαρμόσετε και έπειτα να πατήσετε το κουμπάκι Add Layer Mask που βρίσκεται στο κάτω μέρος της παλέτας Layers. Θα παρατηρήσετε ότι στη δεξιά πλευρά του επιλεγμένου σας layer θα εμφανιστεί μια μικρογραφία. Πλέον μπορείτε χρησιμοποιώντας τη βούρτσα με μαύρο χρώμα να σβήσετε όποια σημεία δεν θέλετε από το συγκεκριμένο layer. Επιλέγουμε τη βούρτσα με μαύρο χρώμα και όπως βλέπετε πολύ εύκολα σβήνουμε ό,τι δεν θέλουμε. Αν θέλετε να εμφανίσετε κάποιο μέρος που έχετε σβήσει, μπορείτε να το κάνετε πολύ εύκολα, απλά αλλάζοντας το χρώμα της βούρτσας σε άσπρο και χρωματίζοντας την συγκεκριμένη περιοχή και πάλι.